Ένας από τους αγαπημένους μου τρόπους ψυχαγωγίας είναι να κάθομαι στο σπίτι, άνετα στον καναπέ μου και να βλέπω καλλιτεχνικό πατινάζ. Και που να ήξερα ότι έχει ξεκινήσει εδώ και χιλιάδες χρόνια. Όταν οι άνθρωποι αντί για παγοπέδιλα χρησιμοποιούσαν κόκαλα ζώων και ήταν δεμένα πάνω σε λωρίδες δέρμα. Βεβαίως το καλλιτεχνικό πατινάζ έγινε πολύ αργότερα και καθιερώθηκε στην Ρωσία. Αρχικά ήταν για άνδρες. Αργότερα μπήκαν και οι γυναίκες μες στο παιχνίδι όταν ξεκίνησε το πρώτο γυναικείο στην Ελβετία. Υπάρχει πια κανείς που να μην έχει μείνει άφωνος μπρος στην τηλεόραση όταν μεταδίδεται ένα πρόγραμμα καλλιτεχνικού πατινάζ. Ιδιαίτερα μάλιστα όταν αυτό το πρόγραμμα αναφέρεται σε παγκόσμιες αναμετρήσεις. Οι αθλητές γλιστρούν, χορεύουν, πετούν θαρρείς στην παγωμένη πίστα και μαζί τους ο θεατής, ο άνθρωπος, ονειρεύεται, απολαμβάνει, απορεί με τις μαγευτικές δυνατότητες του κορμιού που εκφράζεται με τόση αρμονία, χάρη, τρυφερότητα, αλλά και δύναμη και πάθος ανάλογα με τη μουσική και την χορογραφία. Το θέαμα αγγίζει το όνειρο. Το χειροκρότημα όσο πλούσιο κι αν είναι, είναι λίγο. Ο αθλητής βραβεύεται για μια επίπονη και μακροχρόνια προσπάθεια. Μια προσπάθεια που οι κριτές θα κρίνουν αυστηρά, ενώ οι θεατές θα παραμείνουν μαγεμένοι. Και όσο οι προσπάθειες εντείνονται, τόσο το άθλημα εξελίσσεται και γίνεται πιο θεαματικό, συγκλονιστικό, μια τέχνη υψηλών προδιαγραφών. Ο χορός στον πάγο, εκτός των άλλων ικανοτήτων, προϋποθέτει βαθιά γνώση της τέχνης του χορού σε όλο της το μεγαλείο. Άριστη γνώση κλασικού μπαλέτου, γνώσεις μουσικής, κίνηση, χορός, φως και μαζί με όλα αυτά ευαισθησία και χάρη, αγάπη και πραγματικό πάθος για ένα άθλημα που είναι ίσως μοναδικό ανάμεσα στα αθλητικά πεπραγμένα που προσφέρει μία επίδοση αθλητική, αλλά και μία αξεπέραστη μορφή τέχνης που είναι η τέχνη του χορού στον πάγο. Κάποτε πριν πολλά χρόνια, στη Βόρεια Ευρώπη με το βαρύ παγωμένο χειμώνα, κάποιοι άρχισαν να κάνουν τα πρώτα βήματα που έμοιαζαν με πατινάζ. Πήραν σκληρά γυαλιστερά κόκαλα ζώων, κυρίως ελαφιών, τα έξισαν, τα τρόχισαν και τα έδεσαν με δερμάτινους σημάντες στα πόδια τους. Κατόπιν, με τη βοήθεια μπαστούνιών της εποχής και σπρώχνοντας το σώμα τους προς τα εμπρός, προσπάθησαν να γλιστρήσουν στον πάγο. Και τα κατάφεραν αρκετά καλά, αφού με αυτόν τον τρόπο μπορούσαν να διασχίσουν μεγάλες αποστάσεις, ακόμα και πάνω σε παγωμένες λίμνες, πολύ γρήγορα. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι το άθλημα στη γέννησή του ήταν ένας τρόπος καθημερινής μετακίνησης και τα παγοπέδιλα ένα μεταφορικό μέσο. Ακούστε και κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Το πατινάζ έχει και την προστάτηδά του, Αγία Λιτβίνα, που γεννήθηκε το 1380. Ένα ατύχημα στο πατινάζ της στέρισε τη χαρά να πατινάρει. Αφοσιώθηκε λοιπόν στους άλλους και λέγεται ότι έκανε και θαύματα εν ζωή. Πέθανε το 1433. Για πρώτη φορά, το 1890, τιμήθηκε σαν Αγία και το 1944 επίσημα καθιερώθηκε ως προστάτηδα του αθλήματος. Τα χρόνια περνούσαν και το πατινάζ εξελισσόταν συνέχεια. Μετά τα κόκαλα, για πατίνια χρησιμοποιήθηκε σκαλισμένο ξύλο με ασημένια διακοσμητικά στοιχεία, ακολούθησε το μέταλλο, ειδικά ο χιτοσίδηρος, και τέλος έφτασε η κατασκευή των πατινιών να γίνεται από δέρμα και ατσάλι ως σήμερα. Η πρώτη λέσχη πατινάζ χρονολογείται από το 1742 στο Εδιμβούργο της Σκωτίας και το πρώτο εγχειρίδιο εκμάθησης με τον τίτλο «Πραγματείας του πατινάζ» εκδίδεται το 1772 από τον Robert Jones. Το 1876 ο Άγγλος Πάρκερ κατασκευάζει πρώτος τον τεχνητό πάγο και έτσι το πατινάζ μπορεί πια και γίνεται παντού, οποιαδήποτε εποχή, σε οποιοδήποτε χώρο.
Σε όλο τον κόσμο υπάρχουν στοιχεία που δείχνουν αυτή τη σταδιακή εξέλιξη, όπως διάφορα πατίνια, μπαστούνια, στολές και ζωγραφιές. Στο Κολοράντο των Ηνωμένων Πολιτειών υπάρχει η μεγαλύτερη και ίσως η σημαντικότερη βιβλιοθήκη του πατινάζ, που φιλοξενεί από παλιά αντικείμενα, ντοκουμέντα όπως πίνακες, μετάλλια αγώνων, κύπελα αθλητών και περιοδικά, μέχρι και σύγχρονα στοιχεία όπως βιντεοτενίες και φωτογραφίες, όπου χρονολογούνται από τον 17ο αιώνα ως τον 21ο αιώνα. Υπάρχουν 4 κατηγορίες αθλημάτων στο καλλιτεχνικό πατινάζ: το ατομικό ανδρών, το ατομικό γυναικών, τα ζευγάρια και ο χορός στον πάγο. Η κάθε κατηγορία υπακούει σε δικούς της κανόνες και απαιτεί διαφορετικές επιδόσεις, παρόλο που στο θεατή μπορεί να φαίνονται όλες ομοιόμορφες. Αν και ο χορός στον πάγο υπήρξε 100 χρόνια πριν, δεν αναγνωριζόταν στα παγκόσμια πρωταθλήματα μέχρι το 1953. Το 1976 μπαίνει επίσημα στο πρόγραμμα των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων. Στην Ελλάδα το άθλημα αναγνωρίζεται επίσημα μόλις το 1985 και από τότε γίνονται τακτικά, διασυλλογικοί αγώνες και πανελλήνια πρωταθλήματα και πολλοί Έλληνες αθλητές εκπροσωπούν τη χώρα μας σε μεγάλες διεθνείς οργανώσεις.